Ας έρταν οι Αψαλιώτ και παίρνε τα γράμματά τουνε. Καϊμακάμς, Γορδίλτς, Λαγκευτής, Μούτς, Ζακαλιάρος, Κεμίλτς, Κυρμίτς, Πίτσος, Λαβασάς, Λαβάος, Κάκος, Χαλάτσος, Τιμίκος, Βαζάκης, Βάζος, Πασκιτανάς, Τουμάνος, Βούδος, Γαγκρούσος, Παστίξ, Κάπης, Τσέμπλος, Αλέγας, Κοτράνος, Φουθούκος, Τσίρικας, Πίπος, Πατούλιας, Λολάμψ, Τσοπίρτς, Αλεπός, Κόζακας, Τρακατσάνο, Τέτελετσης, Τελίφισεξ, Κουλούρης, Περτσάμψ, Χαβιτσάς, Κόχλος, Γιαντούρτς, Άσκεμος, Μαρεμένος, Σβούρος, Φακούρτς, Κύλας, Ματζάνας, Τσάλαπος, Φώκας, Μέσας, Τσαχούρτς, Λαστικλής, Τουτάχ, Τσαλούμψ, Τσανίξ, Τελέρτς, Χότολας, Τελιπάης, Τσαντίρτς, Κεμάλτς, ο Σαρακίνς οπωσδήποτε, Πάτσος, Απρίλτς, Λοπούτς, ο Ντάμις, ο Κιάλτς, ο Τιτίνιας, ο Τυρτέο και ο Χάρτινγκ. Και οι γαρίδες, η Γιωγάνα, η Τσιλώνα, η Τσίντζη, η Αμελάβα, η Χατσάβα, η Γοτσάνα, Τσαντιρίνα, η Τσοπιρίνα, η Χατούνα, η Κουκουβάγια, η Φυσφυσίνα και η Πιτσίλα. Ούλα τι να σέρτε παίρνετε τα γράμματα του.